Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον
Ότι ως ανθρώπους
Dio,
αδελφέ και στην Τουρκέιμον, αιωνίας και μνήμειας και μακάριστη, διαείμνηστε αδελφέ και στην Τουρκέιμον, αιωνίας και μνήμειας και μακάριστη, διαείμνηστε αδελφέ και στην Τουρκέιμον. και αγιορτάτης Μητροπόλεως Νίκρους και Κατερίνης, σε τι εντολή του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου ημών Κυρίου Σεραφείμ, επί το αδοχήτο και προώρο θανάτου του προσκυνούς αδελφού και διακεκριμένου αρχιερέως κ. Βαρνάβα, επιθυμώ να εκφράσω την πατητάτη οδύνη και θλίψη μου. Να εκφράσω άμα τα θερμά συλληπιτήρια προς τον αδελφόν του Ανδρέα και τους λοιπούς οικείους, προς τα σταργάς και εξουσίας και το απροφανισμένο υλικό μνήμιον της Ιεράς Ταύτης Μητροπόλεως και Επαρχίας, και να εκφράσω θερμάς ευχαριστίας προς τους ιεραρχιωτάτους Αγίους Αρχιερείς και αδελφούς Μητροπολίτας και διαφιλεστάτους Επισκόπους, οι οποίοι ενεργώς συμμετέχουν στο μέγεθος πρέπτος της Αγίας ημών Εκκλησίας επί διαπολία του προσκυνούς αδελφού. Να ευχαριστήσω τον εξοχότατον κύριο Υπουργόν, ο οποίος συμπαρίσταται με τιμών, και πάντα σημάς οι οποίοι ευρίσκεστε τιμώντες την τιμή του μακαρισμού. Τέλος να ευχηθώ στον αρχηγό της ζωής Πανηγύρμα και έστραχων Θεών, όπως κατατάξει την ψυχή αυτού εν χώρα δικαίων. Βαρνάβα, Σεβασμιωτάτου και Θεοπροκρίτου Μητροπολίτου, στα Αγιωτάτης Μητροπόλεως Κύπρους και Κατερίνης, και κατέταξε διερκώς επιβάσμα του σταυτού και εξάρα του μόδας αυτού επικοινωνίου, εξέλιξε και προσετέθη προς τον λαό του. Ιερός το δόκιμον επικοινωνίου της γενέστερης της Παλαιάς αναφέρεται στην τελευταία του Πατριάρχου Ιακώβου. Αν το απόσωμε με το ακούσιο, ο Ιακώβ εμίστητο εις το τέλος της ζωής του. Διέτοιτο και σταμάτησε να γίνει εντολάς της ακόμη της ζωής. Αφήκε την τελευταία του οργανωσίου. Ελιμήθη ειρηνικός και προσεδεύει τους ευλαβείς προγόνους, οι οποίοι απέφεραν το άνθρωπο. Ας προσαρμόσουμε αδελφοί, ιερόν κύρωμα και διακριτική αισθησιαστική σύναξη, το αγιογραφικό κείμενο εκκλητέρως αυτής της Βουλή. Και κατέταξε της Εκκλησίας ημών Επίσκοπος και Μητροπολίτης Κύπρους και Κατερίνης Βαρνάβας Δοσιάκος, επιτάσσον της εν Κατερίνη δεσπόδες και δυσκολίες πνευματικής τέχνης αυτού και εξάρα μόδας αυτού, επί την πλήνη εξέλιξε και προσετέθη προς τον λαό αυτού. Ο Μητροπολίτης Κύπρους και Κατερίνης Ιερός Βαρνάβας εκοιμήθη εν κυρίω την 19η Αυγούστου, μεταλαμβράντε και καρποφόρων αρχιεραβική διακονία, διαρκείας 30 και ενός ετών. Τούτου εμείς οι ζώντες υπερλυπόμενοι, κυκλούμεν το σεπτό σκήνομα και ασπαζόμεν τα νησέρτη ευλογούσαν αρχιεραβική θύρα. Θα είπω περί του προκειμένου νεκρού του λόγου του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου. Πάντα με είναι καρτερικός και κρίτων του δαϊρήματος. Η τελευταία δενός των κακοπαθών και των γύρων συνετέθετο και ταύτη χρονία και σπαλερά. Το μεν
αρρωστήσε κοινών προς τους άλλους έσχεν ανθρώπους. Τούτο δε που κέρδει κοινών, αλλά σπόδρα εκείνου και της άλλης ακόλουθον θαύμασε. Έστι δεόντε και ώρας υπομόνης ερώνητο της λειτουργίας και υπερχώρη το πάθος ώσπερ εξεντονίστηκε δαιμόμενος. Όμως, ούτως ο Θεός επέτρεψε και όπως της ανθρώπης πάση από την άπαξ αγωθανίου, ούτω και ο ιεράρχης Βαρνάβας επί επιβίου βίου στην ουράνιον ζωή μετεπέτρεψε. Εμείς πάντες, γεμόμεθα πλέον τους πικρούς καρπούς της αποστερήσεως του σεβασμίου πνευματικού πατρός και του προσκυνούσαν Χριστό αδελφού. Διότι εσύγησαν η εμπιλατρία της Εκκλησίας, υμνούσαν τον Θεό και δέρνουσαν την αγωγή των χριστιανών, λυκή αγωγή του ιεράρχης. Εσιώπησε το έμβλαβο στόμα του κηρυκτικού άμπρονος. Έκτισαν οι λαμπεροί οφθαλμοί, οι επί του παρόντος στο μέλλον της Εκκλησίας διοπτεύοντες. Ιδράνησε ο Παύλος, γραμματέος της θεολογίας και του λόγου οξυγράφου. Έπαξαν οι φαλμοί της καρδίας, της κινουμένης επί δεκάδας ετών, της πράξης αγάπης και σπλάχνα ιδιωτών. Ανεπάχθη από τον κόπο, των μόχων και των πόνων, ο ανίστακτος της Εκκλησίας στη γη. Αναπεσών εκκινήθη, ο νυχθημερών καταπολούμενος της Εκκλησίας, ο θρηρός εργάτης. Εξηράμτη η ασκήρευτος στη γη, των σοφών υπέρ της Εκκλησίας, των γνωμών και προτάσεων. Βαρύ το πέμπτο της Εκκλησίας, βαρία η απώλεια της ιεραρχίας, μεγάλη η οδύνη των συγγενών και των φίλων, τα κέρδος της πίστης των πνευματικών τέχνων, βαθία η πηγή της τοπικής τάφης Εκκλησίας. Ο θάνατος δεν θα δημιουργεί να αφανίσει την έλλειψη της προσωπικότητας του Μητροπολίτου Δήμητρου Βαρνάβου. Και θεωρούμε την πλάκα του λένοντος τάφου ανίστηρων, για να αναλύσει την λάμψη της γης λαμπινόρους, της τροπολογικής επί 45 έτη κατά την πορεία της λαμπράς εκκλησιαστικής στρατιωτικής και την ημέρα ιεράρχη. Και πάλι την καταβολή εγεννήθη εν έτη 1918 εις τα Σπάρτας, εις ηλικία 22 ετών και είχε χειροτονημένος γιγάντορος, έλαβε το πτυχίο της θεολογικής σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Εν έτη 1940, χειροτονηθεί πρεσβύτερος του Αρχιμανδρίτου. Κατά τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο υπηρέτησε ο στρατιωτικός ιερεύς στην Τομέτα. Ακολούθως διορίστηκε ιεροκήρυξ της Ιεράς Μητροπόλεως Ελασσών και πρώτος ιερεύς ιεροκήρυξ της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδου. Διετέλεσε καθηγητής της Αναγγελική Ορθοδόξου Ελληνικής Θεολογικής Σχολής, διευθυντής των καθηγητικών σχολείων παρά την Αποστολική Διακονία και διευθυντής του Θεολογικού Οικοτροφείου Αθήνης. Γυρνάστης των οργανωτικών επιτελείων των κοινωνικών εκδηλώσεων της Εκκλησίας επί του Αϊονίστου Αρχιεπισκόπου Σπυρίδωνος. Εν έτη 1948 μετέβη στην Μεγάλη Βρετανία και την Σκοτία, θα εγνώρισε την οργάνωση και την δράση της Αγγλικανικής Εκκλησίας και των άλλων ομολογιών. Την 29η Μαρτίου 1954 εξελέγει από τη σειρά συνόμου Μητροπολίτης Κύπρου και την 28η του αυτού μηνός εκχειροτονήθηκε στο Μητροπολιτικό Ναό των Αθηνών. Στην Ιερά Τάφη Μητρόπολη, όσο ομολογεί ο Ιερός Κύριος και ο ευσεβής λαός αυτής, μαρτυρούνται διανυσέψεως τα καλά έργα. Η προσφορά του μακαριστού ιεράρχου υπήρξε τόσο μεγάλη ώστε να είναι όντως θαυμαστή. Με κύριον στόχο την καλλιέργεια υγιούς ορθοδόξου εκκλησιαστικού φρονήματος στα συνείδηση των χριστιανών του Ιουνίου προσέδωκε η διάθεσαν βαρύτητα στην διαμόρφωση λειτουργικού, λατρευτικού και τελετουργικού ύφους στους ιερείς και τους δικούς συνδερμούς αυτού εκπλήρου. Εμερίδησεν ώστε να κηρύσσεται πάντοτε ο λόγος του Θεού από το άμπορος. Ανήγγειλε με τη βοήθεια των συνεργατών και των πιστών χριστιανών 73 νέους ιερούς ναούς. Ορθοδότησε κτίσματα φιλανθρωπικής προσφοράς και κοινωνικής αποστολής.
το εκκλησιαστικό πνευματικό κέντρο κατερίνης, τα ενοριακά κέντρα νεόντους, το μαθητικό οικοτροφείο, το εκκλησιαστικό γυροκομείο, το εκκλησιαστικό ορφανοτροφείο, όπου στεγάζεται το ιδρυμένο του Παπτού από το έτος 1955 εκκλησιαστικών φροντιστήριων, ο Μητροπολιτικός Κύπρος, εφημεριακέ κατοικίε και ανεγεννήσεις σε ιερέμονε, είναι η καρδί της ακαταπονή των δραστηριότητων του Μητροπολίτου Βαρνάβα. Και για να είπω πάλι, κατά τον Γρηγόριο των Θεολόγων, περί του κεκτημένου Ιωράφου και του έργου του συγκεκριμένου μας. Εκεί δε, και μνημόσυνον της εκείνου μεγαλοψυχίας, έρθει τον κύριο καταληκτή, τι μάλλον έρθει, ή το ναό του όν Θεότε ήπειρε και ήδη, που λίγαμε το λαό μας εξάνει, τα δύο δε είπαμε εις ενεργών, έργων ουσιωτής άξιων. Αλλά επειδή κατά την κρατούσαν στην Ορθόδοξα Εκκλησία παράδοση, ο Επίσκοπος δεν ανήκει μόνο στην επαρχία του, αλλά και στην όλη Εκκλησία. Ο Μητροπολίτης Βαρνάβας διαδραμάτισε σε σημαντικότατο ρόλο στην αντιμετώπιση των γενικότερων ζητημάτων της Αγίας Εκκλησίας. Ως μέλος της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου εις πολλάς περιόδου, ως μέλος της Ιεράς Συνόδου της Ιεραρχίας, ως μέλος των συνοδικών και νομοπαρασκευαστικών επιτροπών και ως μέλος εκκλησιαστικών αποστολών και εκκλησιοελλαδικών εκπροσωπήσεων εις τας ομοδόξους εκκλησίες και εις διεκκλησιαστικούς οργανισμούς προσέφερε πολιτικούς υπηρεσίες εις την ενδομηματική ζωή της ελλαδικής εκκλησίας, εις την διοικητική διάκριση και εις την οικουμενική προπολίνα της. Εις την πόσον Εβραίος Πάσχαλος Αποστολίου διένεται των οπλισμών της θεολογικής γνώσης, της αρχιερατικής συνέσεως, της προσινούς σοβαρότητας, της επαγγελματικής σκέψεως και της φιλικής προς πάντα διαδέσεως. Ο Μητροπολίτης Βαρνάβας ήταν και ο θεολόγος του σπουδαστηρίου, ο μελετητής των γραφών, ο ερευνητής της πατερικής σκέψεως και ο εξειδικευμένος στα θέματα του Διορθοδόξου κανονικού δικαίου επιστήμων ιεράφης. Ανεκρίνει διδάκτρο της Θεολογικής Σχολής Αθηνών, ευραβεύει των συνολικών συγγραφικών έργων αυτού το 1975 με πρώτον βραβείο υπό της Ακαδημίας Αθηνών και το 1981 εξελέγει παυσιστή αντελισμένο μέλος της Ακαδημίας Αθηνών. Το σημαντικότατο του πάντων είναι ότι ο Επίσκοπος Βαρνάβας η γάπα και λάτρευε των Χριστών, η γάπα και την πόλη την Εκκλησία, η γάπα των ιδιών του και ελεήμενα απάκτος του γραφού, δια τούτο και πολύ υπαρχόν η γαπάτα. Ιστορική Ιερά Μητρόπολης Κύπρους, δια του Ιερού Κύρου και του ευσεβούς λαού, η Εκκλησία της Ελλάδος πόλη διαπαιδευτισών των ιεραρχών και των ελληνικών στελεχών αυτής της συγγενής, η πύλη και τα πνευματικά κάθε έκνα εμείς πολλοί ιερείς διάκρους, αλλά και ιερά, θα ευθυμούνται εσαγή των εκλεπτών της πύλης του Χριστού πηδένα. Διότι ο ύμνος Ιεράρχης είναι επιγραμματικός κύκλος, διεκρίνεται ότι για το πλήσιο ορθόδοξο πρόβλημα αυτού, διότι υπέρ της Ορθοδοξίας κρατώστε και προποϊκώς αμαρτύρει. Διέρχεται θεολογική κατάρτιση η οποία δεφάριζε λόγω μεστών ημάνων. Είχε βαθύ εκκλησιαστικό πρόβλημα, διότι με της Εκκλησίας πάντοτε οδήγησε. Ο διοργανωτικός δυναμισμός του το έκπληρωσε στην εκκλησιαστική πίστη εν την επαρχία και τη Ιερά Συνόδου. Συνεδρίαζε την δημιουργική φαντασία και την ρεαλιστική προσαρμοστικότητα. Διέθετε άριστον λειτουργικών ήθος και υποδειγματικών και λειτουργικών ήθος. Αληθής ιερουργός του κηρυγματικού λόγου, επειδή προετοίμα όρθος των χριστοκεντρικών περιερχόμενων αυτού. Ή το ομιλητής εκρικολόγος του λειτουργικού γραφειότητα. Συζητητής επιδέξιος και όταν διεκόλει ήρεμος και εγκρατής. Επίσκοπος θεληματικός επαναρτώ της Εκκλησίας. Γίνοντας τις κάθε ημέρες του νύου αυτού, με τόσο έγκυλα τα εξωτερικά σημεία της εκτιστός σωματικής φθοράς αυτού, γιγάντια λιθός συμμετοχή, στα καθήκοντα και του προώστικου ως επισκόπου της Εκκλησίας. Υπήρξε μια αδιάμεσα εκτός επιβεβαίωσης και τερματική εξυπράγηση της εξώπου δυναμικής και πτυτολικής προσωπικότητας αυτού. Το χρησιμοποιητέν του αυτού ευαγγελικών λόγια κατά τον κυριοτοκινήριον λόγων της Επίσκοπων προ 31 ετών ως προσδοκία και ευχή ακούεται τώρα ο
Μητροπολίτης Κύπρους και Κατερίνης Βαρνάβας, κατά κόσμο Νικόλαος Θεοτζάκος, ανελήφθη πάλι βία, επίσκοπος άξιος και δημόσιος αγίατος του Λέου. Και κατέβασε Ιακώβε μητάσσον της γης αυτού, και εξέλιξε και προσετέθη προς τον λαό του, η συνέχεια της μεγαλειώδους ποινής της παλαιάς διεθνούς, και επιτεσσόνιος επί πρόσωπον του πατρός αυτού, έφταξε αυτόν και εκτίμησε αυτόν. Ιδού όλη η γης, ως Άγγελος, η Δία της Ιεράς Σύντομας της Εκκλησίας της Ελλάδος, και ο Μαργαριώτος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Κύριος Σεραφείμ, εκπροσωπούμενοι υπό της ταπεινότητός του, οι πληθείς των ιεραρχών, ο Ιερός Αγγέλος, οι άρχοντες του τόπου με επικεφαλής των υπουργών της Βορείου Ελλάδος, και το εστερές πλήρωμα της νομικής ταύτης εκκλησίας, οι φίλοι και οι συγγενείς, τεσσόντες επιπρόσωπον του Μητροπολίτου Βαρνάβα, νέο της Εκκλησίας Πατρός, κλαίομεν αυτόν και φιλούμεν αυτόν ευλαβώς. Και τίγη εξερχόμενοι μητανεύσε και να διάφορο σκήνομα αυτού, Ανάσταση νεκρών προσδοκώντες, ελπίζομεν και πιστεύομεν ότι θα είδομεν πάλι τον πινένα των καλών της Εκκλησίας και πάντα στους προσφεγείς και κειμένους αδελφούς μας. Εκεί στην επουράνιον και αγγελοποίητον νέαν πόλη, την αείπτωτον, την κατησφαλισμένη στον αιώνα, την τετελειωμένη αγριαστήσεως, την παρέχουσαν άνετον ευπρόσυνον του διαμονήνης του Σικούντα, έντα είδωρ ζώων και καρπός του ξύλου της ζωής, τρέφωση τους πολίτες αυτής, οι οποίοι αναμέσουν επικοινωνία μετά του Θεού και του Αγίου διατελούνται. Βλέπουν το πρόσωπο αυτού και λατρεύουν αυτόν. Και εξαλείψει από αυτόν και αμφιγόνου ο Θεός παντάφρυν από τον οφθαλμόνιμο και ο θάνατος ούτε έστερε, ούτε βέλος, ούτε κρατική, ούτε πόνος, ούτε έστερε, ότι τα πρώτα άφηνα. Τίμιε πάντα επιλέξτε, εν το διαβατήριο της πίστεως και των καλών έργων, της υπομονής και της αγάπης, της πεταγίας και της συμμετοχής, μέχρι και της τελευταίας ημέρας και των ποτήριων της ζωής, πορεύεστε στην αιωνία του πατρίδα, αιωνία σου μνήμη και καλή Ανάσταση, τίμιε της Εκκλησίας την Ελλάδα. Αμήν. Άγιοι Ορθοδοξικά, συνοδειότατοι και πανηρότατοι Άγιοι Ορθοδοξικοί, αδελφοί και ιερείς του Μοναχίου του Μαθαίου, εξοχότατε Κύριε Ιησοῦε, αδελφοί εν Χριστώ, εις κάθε ιερά εξόδιο της Αγωγίας, επί της εκκλησίας των Κύριων του εκλεκτού ιεράρχου, πόλεως της Θεσσαλονίκης του Μακαριστού Κυρού Βαρνάβα, έχω την τιμή και την ευλογία να εκπροσωπήσω την αυτού αγιότητα των Αρχιεπίσκοπων Αιγείου, Μητροπολίτης Μεριδατίου Μεσσαλονικίου και Πατριάρχου της Σερβίας Κύριων Γερμανών, στην περιαυτών Ιερά Συνόδου των Αρχιερέων, και εν αυτό επίσης και την Καταδικάριο Θεολογική Ορθόδοξων Συμβολή, στην οποία προσθέτω είχα την τιμή και την ευλογία να έχω και ο ίδιος τον μετασπάντα αίτημον ιεράρχη πρώτον η τάξη και την τιμή συνάδελφων, διότι η σχολή μας τον είχε εκλέξει ο δίκημον καθηγητή και νέος του καθηγητικού συμβουλίου. Μετά τους λόγους του Αγίου Τοποκυρικού και του Αγίου Αλεξανδροπόλεως και πρώτων λόγων ίσως άλλων, οι οποίοι είναι αρμοδιότεροι και καταληγότεροι εγώ, να εξάρουν την αρχιερατική μορφή και το βελόνιο εκκλησιαστικό έργο του Ελληνικόντος Ιερού Ανδρός, ίσως είναι περιττό να αναφερθώ εγώ στο οτιδήποτε,
Μόνο θέλω να επιμείνω ότι τόσο στην προσωπική του φιλία με τον μακαριότατο πατριάρχη μας και εμείς τους άλλους αρχιερείς της Θεσσαλία Ορθόδοξης Εκκλησίας, ούτε με την βοήθεια και εργασία του προς την θεολογική μας σχολή, αλλά απλώς να επιμείνω στον ήδη τον ειστέρων γεγονός ότι ο μακαριστός αυτός ιεράρχης δεν είναι ο απλός επίσκοπος της τοπικής εκκλησίας της Παρικούσης, Εγκύπρη, Κατερίνη ή γενικότερα του Ιερία, αλλά είναι όντως οικουμενικός ιεράρχης, επίσκοπος οικουμενικής Πανορθοδόξου τόν της Κυρίσεως και δι' αυτό επίσης και οικουμενικής Αρχιτοπολίας, επιρροής και αναγνωρίσεως, γινόμενος και αγαπόμενος ιδεολογικός κομμάτιων ανά τον Ορθόδοξο χριστιανικών κόσμο. Ενθυμούμε τας επισκέψεις του Αγίου Ιεράρχου στο Βελιγράδιο και της σχολής μας και πώς το πρόσωπο του παρουσία του εσκόρπιζε γύρω του προσκύνια, χαρά, στοργή, καλοσύνη και πώς όλους μας ενέπνεε, μας ανεφέραμε υπό τας αντιξόβους πολλά και συνθήκας από τα οποία στεναχούλεσαν τα εργαστών. Για να μην σας καταπολύσω άλλο, πιστεύω ότι η ιδέα αυτού ψυχή, χάρη του Θεού, είναι εδώ, μεταξύ μας, και ότι ακούει όλα αυτά και ότι με την ίδια εκείνη καλοσύνη και προσκύνια με το αλυσμόνητο μηνύαμα των τόσο φιλόστολων και πατριών ακούει και αυτά τα ταπεινά μου λόγια και γνωρίζει και την προσωπική μου ευγνωμοσύνη και αγάπη προς το ίδιο πρόσωπό μου. Δεν έχω να προσθέσω τίποτε άλλο παρά να εκφράσω και πάλι τα ειλικρινή συλληπιτήρια υπέρ της Μακαριωτάτου Πατριάρχου και όλης της Θεσσαλίας Εκκλησίας και της θεολογικής μας σχολής, αλλά και τα συγχαρητήρια και τη χαρά που ο Κύριος εκάλεσε ιούτων ιεράρχων στην επαρχία αυτή και στην ευσεβή αυτών λαών. Για όλους μας είναι μεγάλη απώλεια και η εμπειρία του, αλλά και μεγάλη ευγνωμία, διότι είμαι πεπισμένος ότι θα έχει ο ιδιωτικός ιεράρχης μεγάλη ευχαριστία ενώπιον του Κυρίου, τον οποίο με τόσο θείος υπηρέτησε μέχρι τελευταίας παραπνοής και ότι περισσότερα θα κερδίσει την Εκκλησία του Θεού από ό,τι έχασε. Και δι' αυτό τολμώ να του απευθυνθώ, βλέπω από εδώ το γυρισμένο και από τους χώρους πρόσωπών του, να δέεται υπέρ όλων των τέχνων και φίλων και κινητών του και στο Βελιγράδιο και σε όλη την Εκκλησία της Σερβίας, όπως και τα εδώ πνευματικά του τέκνα, και να έχουμε πάντοτε την ευχή του και την ευλογία του, εμείς δε όσο ζούμε και ενωθέων, όλοι θα τον υμνεύουμε στα σκαπινάς μας, ευκάσει ενώπιον του θυσιαστηρίου του Κυρίου μας. Αιωνία σου ευθύνη, αξιομακάρισε και αλήθεια ιεράρχα, να έχουμε όλοι την Αγία Θεοδοσία. Σεβασμιότατο, και προλαγίζοντες πλαστικά ανέλησα στο θέμα, αλλά και γιατί δεν βρίσκω τον εαυτό μου κατάλληλο για ένα τόσο δύσκολο εγχείρημα. Θα ήθελα όμως με πολύ λίγες λέξεις να σταθώ στον άνθρωπο, όπως τον γνώρισα τα 3 τελευταία χρόνια, με το μεγαλείο της απλότητας, με την ακατάλληλη δύναμη, με την θέληση και την επιθυμία να μείνει κοντά στον άνθρωπο, να τον βοηθήσει, να αναζητήσει μαζί του λύσεις για τα καθημερινά προβλήματα, να δώσει απαντήσεις στις αγωνίες του. Δεν θέλω να μιλήσω ακόμη για τον άνθρωπο, που με ανοιχτές όλες τις αισθήσεις παρακολουθούσε όλα τα έργα της εποχής μας, όλες τις νέες απόψεις, όλα τα σύγχρονα γεγονότα και παρέμενε πάντα γεμμένος με τη ζωή, χωρίς ποτέ να σκεφτεί θυσίες και φόβους
παρουσία του συμβασμιότατου στις πολύρωες και ορκιστικές συναντήσεις της σκέψης με την νεολαία του τόπου, στις συναντήσεις για τα πολιτιστικά, για την παιδεία, για τις μαθητικές κοινότητες, για τον αθλητισμό, ακούραστος να παρακολουθεί τα νιάτα του τόπου, να προσπαθεί να αντιδραστεί τα προβλήματά τους, τις ελπίδες και τους πόρους τους, τα σχέδια και τα όνειρά τους. Τον θυμόμαστε να τοποθετείται με λόγους, που η δροσιά τους άγγιζε όλους μας και έδειχνε πόσο κοντά μας ήταν. Θυμόμαστε το Σεβασμιότατο στις πρώτες εκείνες δύσκολες συγκεντρώσεις, στο ξεκίνημα για να εδραιώσει το θεσμό της λαϊκής συμμετοχής, να συμμετέχει ακούραστα και να δείχνει την παρουσία του και με τα λόγια του, όσο κοντά ήταν στα καθημερινά, όσο κοντά ήταν στα προβλήματα που απασχολούν το σημερινό άνθρωπο. Αν με πολλά πράγματα είναι ευτυχής κανείς που ζει στην Πιερία και εγώ προσωπικά μόνο και να υπηρετώ την Πιερία, το πρώτο από αυτό είναι οπωσδήποτε η ευκαιρία που είχαμε όλοι μας να γνωρίζουμε τόσο κοντά τον άνθρωπο που σήμερα αποχαιρετούμε για τελευταία φορά, αλλά και το τιμούμε για το έργο του και την προσφορά. Ας συνεργαστεί το πρόγραμμα της Πιερίας που σε λίγο θα το σκεφάσει και συνεργαστεί με την Πιερία. Είμαι Άγιε Δέσποτα. Λιβερό κατοίκον και βαρύτατο χρέος με καλή αυτή τη ιερή στιγμή να προσέλθω παριαρχής μπροστά στο οσευτό σύνεμάς και να απευθύνω σε σένα, Πάτερ Άγιε, το ίστατο χέρι, εκφράζοντας τα ειλικρινή αισθήματα αγάπης και σεβασμού του λαού της πόλης μας, του Δημοτικού Συμβουλίου και εμού προσωπικά και μεταφέροντας με δακρυσμένα μάτια την απέραστη θλίψη του αγαπημένου Συμβουλίου. Άκαρο, βαρύ και συμπληκτικό το έργο, αλλά και ιδιαίτερη τιμή για μένα που αναφέρομαι στην εξέχουσα προσωπικότητά σου. Η ισορροπία σου, Άγιε Δέσποτα, μπόρνιασε αυτόν τον τόπο με τον ρεαλισμό και την ενεργητικότητά σου και έκανε να κρατήσει τόσο πλούσια η ανθρώπινη παιδιάδα της Πιερίας παράλληλα με τον κόσμο κάπου της όταν άρχισες πριν από 31 χρόνια να το καλλιεργήσει μεθοδικά και εντατικά με το σπόρο της εκκλησιαστικής, πνευματικής και κοινωνικής δραστηριότητάς σου. Άγιοι Πατέρες, πράγματι ο ακούραστος λιμενάκης μας, διαθέτοντας ανώτερο αδιάβολο ήθος και χαρακτήρα αγαμάτινο, γνήσιο εκκλησιαστικό πρόβλημα, αξιοπρέπεια και ιεροπρέπεια, και το καθημερινό παράδειγμά του μέσα στα 3 δεκάχρονα γερουσιών της προσφοράς του στον τόπο μας, το ιερό κινήτο του χριστιανισμού, την αγάπη στον συνάνθρωπο, το έκανε καθημερινή πράξη. Έκανε την αγάπη του ίδιου σταυρό και με ηρωική πορτοταϊκή αυταπάτηση τον έφτασε ψώμους σε ηρεμίες και χαλασμούς, σε ηνιεμίες και καταιγίδες, σε ειρηνικές και ανώμαλες καταστάσεις. Ευτυχισμένος με σπάνιο χάρτημα λόγω του σε συνδυασμό με την θεολογική και ευρύτερης αγάπησή του, δίδασκε και έφυγε, προτιμάτισε και καθοδηγούσε. Ικανοποιώντας ηλικιωμένους και νέους, επιστήμονες και ολυμπογράμμους. Πάντοτε εντυπωσίαζε η μεθοδικότητα, η διαλεκτική ικανότητα, η υπομονή και η ηρεμία, αλλά και η επίμονη αποφασιστικότητα με τα οποία αντιμετώπιζε και τα πιο δυσκολότερα προβλήματα, τοπικά, γενικότερα και κάτω από τις πλέον αντίξωες περιστάσεις. Ιδιαίτερα αξίζει να υπογραμμιστεί το μέτρο και η προσοχή στους λόγους του, η αυθεντικότητα στις εκφράσεις του για τους άλλους, καθώς και η άπετη αγαθοποαίρετη πάντοτε διάθεσή του. Η εργατικότητά του ήταν αξιοτάμιστη. Ουδέποτε υπολόγιζε την κόμωση μπροστά στην επιταγή του χρέους, παραβλέποντας ακόμη και τις υποχρεώσεις έναντι της υγείας του μέχρι την τελευταία στιγμή. Μεγάλη και πολύ γραφτή ιεράρχη μας, έχοντας προσωπική εμπειρία μιας ολόκληρης δεκαετής εργασίας και ανέφερης στενής συνεργασίας από την υπεύθυνη θέση της Μάρκου Κατερίνης, σε διαβεβαιώ ότι το έργο σου υπήρξε τόσο επίκονο, δημιουργικό και γόνιμο, ώστε όχι μόνο να το αγαπήσουμε και να το πονέσουμε, γιατί το ζήσαμε από κοντά, αλλά να έχεις αποσπάσει το καμπανό μας και να έχεις κατακτήσει τις καρδιές μας. Εκείνο όμως για το οποίο είμαστε όλοι κατεριώτες, όλοι οι Έλληνες, ιδιαίτερα περήφανοι, είναι η
ακαδημαϊκές διακρίσεις σαν ο πρωτομάστορας της κλιματικής διακονίας και τη Ευθεία Κτηνοπολία για την Ορθόδοξη Διαχριστιανική Εκκλησιαστική και Πνευματική Προσφορά. Η μνήμη του πολύγραφε μεγάλη κειμενάκου μας θα παραμείνει μορφή για πάντα σε όλους εμάς που θεωρούμε συγκεκριμένοι και ανήλικοι σε πτήση ορόσημη. Ας είναι ένα τρίτο κόμμα της ιερικής φύσης που στολίτων θα συσκεπάσει. Αιώνια μνήμη. Άγιε το Πατηριτά, σε προσβιότατη Άγιοι Αμφιερείς, αγαπητοί πατέρες και αδελφοί, προβαίνουμε σήμερα την τελευταία αποκατοικία στον πνευματικό μας πατέρα και επιμενάτη, Μητροπολίτη Κύπρους και Κατερίνης Κυρώ Βαρνάβα. Βαρύ το πένθος που έδειξε την Εκκλησία και το λαό της Εκκλησίας μας. Ο ποιμένας και αγωνιστής, ο ικανός πηγαλιούχος της Εκκλησίας, ο σοφός πηγαλίτης, ο στολικός του λαού πατέρας, εκείνος που έσπισε από ζωή και δράση, βρίσκεται μπροστά μας νεκρός. Τον εγνωρίσαμε εμείς τα πνευματικά του παιδιά όρθιο και ακαταπώνητο και δεν πιστεύουμε ακόμα ότι υπέκυψε τελικά στον νόμο της φοράς. Νους διαρκής, αντίληψη οξία, χαρακτήρας αδαμάντιος. Κινείται παντού και πάντοτε με άνεση, αξιοπρέπεια, ιεροπρέπεια, προτάσσοντας σε κάθε περίπτωση το συμφέρον και μόνο της Εκκλησίας. Μας εντυπωσίασε η μεθοδικότης του, η διαλεκτική του ικανότης, η υπομονή και η ηρεμία, αλλά η επίμονη αποφασιστικότης με την οποία αντιμετώπισε και τα δυσκολότερα των προβλημάτων τοπικών και γενικότερων. Από την πρώτη στιγμή που επήρε στα χέρια του της επισκοπής στο Πηδάκι, με την ευγένεια της ψυχής του κέρδισε τις ψυχές του Κυρίου του. Τα κηρύγματά του συγκινούν και ενθουσιάζουν και προδιαγράφουν την ιστορική πορεία. Η ζωγόνος πνοή της φωτισμένης σκέψεώς του διαχέεται αμέσως σε όλες τις εκδηλώσεις της Εκκλησίας. Συστηματική και σημαντική αναγέννηση της θρησκευτικής και πνευματικής ζωής του λαού. Με ενθουσιασμό που συνήρβασε, με πίστη ακρόητη τους πραγματισμούς του, προχωρούσε πάντοτε προς τα ωραία και μεγάλα, χωρίς ψυχρούς υπολογισμούς, χωρίς ενδιασμούς και φόβους. Μακαριστέα και γέροντα, η χωρία των ιερέων, που δέχτηκε από χάρια χέρια στην Ιεροσύνη στο Μέγα Υπουργείο, οι χιλιάδες χιλιάδων των πιστών που ευλογήθηκαν, αγιάστηκαν, μετέλαβαν των αχράντων μυστηρίων και δέχτηκαν τις παλάμες του Ευαγγείου της διακονίας του, αλλά και παρακολούθησαν την αστραφή της πεντοβόλου του ψυχής την ώρα αυτή προσεύχονται. Προσεύχονται για τη μαργαρία ανάπαυσής σου, αλλά και για την ευόδοση του έργου το οποίο ενθάρρασες. Και ενώ ευρίσκονται ακόμα στα δίκτυα στην θάλασσα, οι τίμοι συνεργάτες σου να αποθέτουν των τελευταίων ασυμβασμών της επικοινωνίας σου. Κοντά τους αηλίκους προκατόρους, στον τόπο εκείνο της σιωπής, θα ακούσεις απόψε, Άγιε Γέροντα, με την κοινή μου πίστη, να συμψάλει ο λαός σου αυτός με την ψυχή σου, το αγαπητό σου εκείνο, ως λαόν αγιασμός. Αλλά ας μην αφήσουμε, αγαπητοί αδελφοί και συντηρητικοί, αγαπητοί μου αδελφοί, να μας νικήσει το πένθος. Ας μην μας νικήσει το πλήγμα. Ορθή ασταθούμε μπροστά στη συμφορά μας, γιατί αυτή είναι η εκτέλεση εκείνη. Συ δε που τους κόσμους κυβερνάς ουράνιε Πατέρα μας, την πηγή της δικαιοσύνης και της αγάπης, ρίξτε το βλέμμα του σε εμάς, σε αυτή τη δύσκολη ώρα, και άκουσε την προσευχή Κύριου και λαού.
μας δρόμος σωτηρίας. Ανάπαυσε τον αείμνο πατέρα μας και τον Χριστοδίκους, την Όβο Αρνάμα, σε χώρα ζώων και σκηνές Αγίων, παρέχοντας αυτόν το θέμα της καλής ζωής και αγνήσεως. Σε εμάς, δώσε Κύριε μου τη δύναμη να μείνουμε χρηστοί της υποκριτής Του και με ανταπτυσίους της Εκκλησίας νέους ποιμένες να συνεχίσουμε την πορεία μας προς το φως και χαρά την αγγελική νεβόρηση. Ας είναι αιωνία η ειρήνη Σου, μακαριστέ πνευματικέ μας Πατέρα. Cáceres, no te ofrezco.
ανάπαυσον και την ψυχή και κινημένου του σου Βαρνάβα αρχιερέως, γέροντος και πνευματικού πατρός ημών γενομένου, και τάξον αυτόν εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χροερό, εν τόπο αναψύξεως έλθα πέδρα, πάσα οδύνη γη και στεναγωγός. Παναμάρτημα το παρεαυτού πρακτέν, λόγο διέργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκές φιλάνθρωπος και κινημένου δούλου σου Βαρνάβα αρχιερέως, γέροντος και πνευματικού πατρός ημών γενομένου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα απέμπολεν συν το ανάπτυο σου Χριστού, και το παραγείο και αγαθό και το ποιό σου πνεύμα, νίκαια είτε εις τους αιώνες των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός, η επίσημον Κύριε δόξα Συ, και νεκρών και ζώντων την εξουσία έχωρος αθάνατος βασιλεύς, και αναστάς εκ των νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες της Παναχάντου και Παναμόνου, Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων δόξων προπατώρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ, του Αγίου Τετραημέρου, φίλου του Χριστού Ναζάρου, και την ψυχήν του εξημών μεταστάντους, δούλου σου Βαρνάβα αρχιερέως, γέροντος και πνευματικού πατρός ημών γερωμένου, εν σκηνές δικαιοτάξη, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσει, μετά των Αγίων και δικαίων συναρρυθμίσεων. Αυτόν μεν συγχωρήσει, μας ελεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός.
Gracias.